κύριο Γιώργο Καλαμάρα. Καλό μεσημέρι, κύριε συντονιστά. Σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι και σε εσάς και σε όλους τους τηλεθεατές σας. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε εξελίξει ραγδαίες εξελίξεις, σειρά συναντήσεων. Πριν από λίγο ο κύριος Τσόρδρας ενημέρωσε τον Αλέξη Τσίπρα για την πορεία του εμβολιασμού και ζήτησε και τη δική του συνδρομή προκειμένου να προχωρήσουν οι εμβολιασμοί. Μένουμε αρχικά στην ομιλία του Προέδρου σας χθες στη Νέα Πολύ Θεσσαλονίκη. Όπως είπε, πολύ σοβαρή η κατάσταση για να αφήσουμε τον Κυριάκο Μητσοτάκη να διχάζει την κοινωνία. Ήταν το σημαντικότερο μήνυμα που πέρασε και τόνισε χαρακτηριστικά ότι σε τέτοιες δύσκολες στιγμές απαιτείται συνένεση και ομοψυχία. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Μαρκοπούλου, που μου δίνετε τη δυνατότητα μέσα από τον πάντα φιλόξενο κανάλι σας στον ΦΛΑΣ να μεταφέρω και στους πατριώτες μας στη Δυτική Μακεδονία. Εκτός από την αγωνία μας για την εξέλιξη της υγειονομικής και οικονομικής κατάστασης που βιώνουμε, και ένα μήνυμα αισιοδοξίας, ένα ελπιδοφόρο μήνυμα που εξέπεμψε ο πρόεδρος μας χθες κατά την πραγματικά και κατά κοινή ομολογία επιτυχημένη εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στη Θεσσαλονίκη, στο Ανοιχτό Θέατρο της Νεάπολης. Η πολυπληθής παρουσία του κόσμου, πάντα όμως τηρουμένων των απαραίτητων υγειονομικών μέτρων και ο παλμός της εκδήλωσης συμπληρώθηκαν από μια εξαιρετική πολιτική ομιλία του Αλέξη του Τσίπρα. Εάν θα μπορούσα να περιγράψω την ομιλία αυτή με κάποιους τίτλους, θα έβαζα τους εξής. Είμαστε εδώ για να αναλάβουμε την ευθύνη. Με αυτή την έκφραση ο Αλέξης Τσίπρας έστειλε το μήνυμα προς την κυβέρνηση πως ο ΣΥΡΙΖΑ είναι πανέτοιμος, ολοκλήρωσε και παρουσίασε τις προγραμματικές θέσεις, έχει ένα πλήρες κυβερνητικό σχέδιο και συνδυασμό με την εμπειρία που απέκτησε μπορεί και θέλει να κυβερνήσει, να ξαναβγάλει τη χώρα από τα διέξοδα που την οδήγησε και την οδηγεί η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη. Το δεύτερο τίτλο που θα έβαζα, κύριε Μαρκοπούλου, είναι το «Τολμήστε το κ. Μητσοτάκη». Στο ενδεχόμενο της πρόορης κάλυπης που συζητιέται, ο Αλέξης Τσίπρας είπε ξεκάθαρα πως στο ΣΥΡΙΖΑ δεν υπάρχει κανένας φόβος. Η ετοιμότητα είναι δεδομένη και προέτρεψε τον κ. Μητσοτάκη να τολμήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξαναγελάσει τον ελληνικό λαό. Το περιμένει μεγάλη έκπληξη και αν θα το κάνει θα φάει τα μούτρα του όπως χαρακτηριστικά το τόνισε και το είπε ο πρόεδρος. Και ο τρίτος τίτλος. Και ο τρίτος τίτλος από την ομιλία του Αλέξη Τσίπρα. Ο τίτλος ήταν ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ήταν η πιο έντιμη κυβέρνηση που πέρασε ποτέ από τη χώρα. Και αυτό που δεσμεύτηκε ο Αλέξης Τσίπρας ήταν πως δεν πρόκειται να αλλάξει η εντιμότητα και τα καθαρά πρόσωπα που έδειξε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό έχει μεγάλη σημειολογική σημασία, κύριε Μαυροπούλου, επιτρέψτε μου να πω και αυτό, γιατί η σημερινή κυβέρνηση είναι η πλέον ασίδωτη, η πλέον δοτική στα μεγάλα συμφέροντα, η πιο ανάλγητη κυβέρνηση που είδε ο τόπος τα τελευταία χρόνια. Και αυτό δυστυχώς το βλέπουμε κάθε μέρα στον τρόπο της διαχείρισης της πανδημίας, στον τρόπο της διαχείρισης των οικονομικών του κράτους, στην αντίληψη για το κράτος ως φέοδο που υπάρχει, στην επιβολή της αστυνομοκρατίας, στην απαράδεκτη και εκδητική συμπεριφορά στους νέους, στους μαθητές, στους φοιτητές, στους νέους εργαζόμενους, αλλά και στους συνταξιούχους, στην κοροϊδία των αναδρομικών και τη 13η σύνδεξη που τους έκοψε, αλλά και στους μικρούς και στους μικρομεσαίους επιχειρηματίες και αγρότες που βλέπουν να μοιράζεται το χρήμα προκλητικά είναι σοβαρός. Και κλείνοντας την απάντησή μου αυτή, θέλω να πω ότι το τελικό συμπέρασμα, κυρία Μαρκοπούλου, που προκύπτει, είναι και αυτό το μήνυμα που έστειλε ο Αλέξης Τσίπρας χθες κατά τη δική μου εκτίμηση, είναι πως η παρούσα κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη είναι επικίνδυνη. Είναι εθνικά επιζήμια, είναι καταστροφική για τα συμφέροντα της πλειοψηφίας του ελληνικού λαού, είναι μια κυβέρνηση των ολιγαρχών που απευθύνεται σε λίγους και αρεστούς. Αυτό που χρειάζεται η χώρα και είναι η μοναδική λύση, είναι μια προοδευτική κυβέρνηση με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ, η οποία θα εξυπηρετεί τα συμφέροντα της πλειοψηφίας του ελληνικού λαού, θα δημιουργήσει ένα υγιές επιχειρηματικό περιβάλλον, ένα σύγχρονο και αποδοτικό εργασιακό πλαίσιο. Κύριε Καλαμάρα, και επειδή το θέμα είναι η πορεία του εμβολιασμού και ότι πρέπει να εμβολιαστούμε όσο το δυνατόν περισσότεροι για να χτιστεί το τείχος της ανοσίας, πάει καλά το εμβολιαστικό πρόγραμμα στα Γραβενά και με αυτό να ολοκληρώσουμε. Στα Γραβενά το εμβολιαστικό πρόγραμμα πάει όπως και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Δηλαδή θέλω να πω ότι έχουμε μείνει πίσω, έχουμε καθυστερήσει.
θεωρώ ότι η στόχευση που θα έπρεπε να είναι είναι οι ευάλωτες ομάδες, όπως είναι οι ηλικιωμένοι και αυτοί που πάσχουν από χρόνια προβλήματα, και όχι οι γρήγοροι και οι, πώς να το πω αλλιώς, διάθεση για εμβολιασμό των 15 έως 18 για παράδειγμα. Νομίζω εκεί πρέπει να στοχεύσουμε, εκεί πρέπει να πάμε και προς αυτή την κατεύθυνση πρέπει να κινηθούν όλα τα μέτρα. Άκουσα πριν το σχολιασμό του εξαιρετικού καλεσμένου σας που είπε το εξής. Ότι η αντιπολίτευση προσέφερε χείρα βοηθείας προς την κυβέρνηση και στο θέμα των εμβολιασμών. Αυτό έκανε και ο Αλέξης Τσίπρας χθες το βράδυ, μια που ήμασταν εκεί. Αυτό κάνουμε συνέχεια από την πρώτη στιγμή. Κάνουμε την κριτική, αλλά σε αυτό το συγκεκριμένο θέμα είμαστε απόλυτοι και σαφείς. Λέμε στον κόσμο να εμβολιαστεί, είναι η μόνη λύση που έχουμε έτσι ώστε να ανώδυνα να ξεπεράσουμε την συγκεκριμένη κρίση. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα, κύριε Καλαμάρα, να είστε καλά. Σύντομα θα συζητήσουμε και τις επισκέψεις των κυβερνητικών στελεχών στην περιοχή. Θα μείνουμε στο κομμάτι του τουρισμού. Σήμερα προέχει το θέμα της ομιλίας του Αλέξη Τσίπρα και πρέπει γρήγορα να προχωρήσει ο πληθυσμός στον εμβολιασμό. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι, κύριε Καλαμάρα. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ στη διάθεσή σας, κύριε Ματουπολίου. Να είστε καλά.